Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ζούμε κρίσιμες και ιστορικές στιγμές. Επί 2 χρόνια η ελληνική κυβέρνηση, το σύνολο της χώρας, δίνει μάχες για τη σωτηρία της πατρίδας μας. Η κάθε μέρα που περνάει είναι μια ξεχωριστή σκληρή μάχη. Η κρίση που βιώνουμε είναι μια πρωτοφανής γενικευμένη κρίση. Φτάσαμε στο χείλος του γκρεμού. Οι ανέλεκτες και αλόκοτες διεθνείς οικονομικές δυνάμεις έπαιξαν και παίζουν εις βάρος μας πολλά παιχνίδια. Οίκοι αξιολόγησης, επενδυτικά φανς, διάφοροι κερδοσκόποι καλλιέργησαν, καλλιεργούν αλλά και ποντάρουν στην κατάρρευσή μας. Τερατώδη παιχνίδια σκηνοθετήθηκαν από ύποπτα κέντρα που προέβλεπαν την επιστροφή στη δραχμή. Αρκετές στιγμές νιώσαμε και νιώθουμε τα γόνατά μας να λυγίζουν από το βάρος των ευθυνών και των δυσκολιών. Μέσα σε αυτό το κλίμα, μπροστά στο φάσμα της επερχόμενης καταστροφής, η κυβέρνηση αναγκάστηκε να πάρει επώδυνα και μερικές φορές άδικα μέτρα. Εμείς, οι βουλευτές του ΠΑΣΟΚ, μόνοι ως τώρα, αναγκαστήκαμε να στηρίζουμε πολιτικές καθόλου δημοφιλείς που έπληταν ευθέως τα εισοδήματα των λαϊκών τάξεων. Οδηγός όμως στην πολιτική μας συμπεριφορά ήταν η πίστη πως ανεξάρτητα από το πολλαπλό κόστος, το οικονομικό, το κοινωνικό, το πολιτικό, το εθνικό αδιέξοδο μπορούσε να αρθεί. Περάσαμε από τις συμπληγάδες της αμφισβήτησης, της στήρας αντιπολίτευσης, της υπονόμευσης και της υποκρισίας. Γιατί είναι υποκριτική η στάση όλων αυτών που κόπτονται σήμερα για την εκταμείευση της έκτης δόσης, προϊόν της προηγούμενης δανειακής σύμβασης, που δεν στήριξαν προσδοκώντας τα πρόσκαιρα πολιτικά ωφέλη, ενώ γνώριζαν ότι είναι απαραίτητη για την ομαλή πορεία της χώρας. Γιατί είναι υπονομευτική για την πορεία της οικονομίας μας η αναφορά όλων εκείνων που διαδίδουν ότι παρά τις θυσίες του ελληνικού λαού, το 2020 θα βρισκόμαστε στην ίδια θέση που βρισκόμαστε το 2009. Όταν γνωρίζουν πολύ καλά ότι το 2020 θα έχουμε σημαντικά πρωτογενή πλεονάσματα, χωρίς ύφεση και θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης, ενώ το 2009 μας παραδόθηκε μια οικονομία με 36 δις έλλειμμα, αρνητικούς ρυθμούς ανάπτυξης, ύφεση και ανεργία. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η Τετάρτη 26 Οκτωβρίου 2011 θεωρώ πως είναι μια ιστορική μέρα που αλλάζει τα δεδομένα. Τα αποτελέσματα αυτής της Συνόδου Κορυφής κατέδειξαν τα εξής σημαντικά. Πρώτον, αναγνώριση των θυσιών του λαού μας, των προσπαθειών και των σκληρών διαπραγματεύσεων, αλλά και των αποτελεσμάτων της προηγούμενης κυβέρνησης. Δεύτερον, η Ευρωπαϊκή Ένωση, ανέτοιμη να αντιμετωπίσει την κρίση, έστω και αργά κατάφερε να ξεπεράσει τους δισταγμούς και στέκεται αλληλέγγυα στον αγώνα που είναι βέβαια και δικός της αγώνας. Τρίτον, οι επιτυχίες της Συνόδου μπορούν να αποτελέσουν το ένασμα για πιο συνεχτική Ευρωπαϊκή Ένωση, που σήμερα κλειδονίζεται και αυτή από τα γνωστά σε όλους μας προβλήματα. Στους κόλπους αυτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορεί να αισθάνεται το κάθε κράτος μεγαλύτερη σιγουριά, ενώ η ίδια η Ένωση θα είναι πιο δυνατή και ανταγωνιστική δύναμη στη διεθνή σκακέρα. Και τέταρτον, η χώρα μας πήρε μια βαθιά ανάσα και στην ουσία πέτυχε να έχει μετά τις σκληρές και επίπονες προσπάθειες και διαπραγματεύσεις μια νέα συμφωνία. Μια νέα συμφωνία που ελαττώνει το χρέος μας κατά 100 δις ευρώ, που ενισχύει τη ρευστότητα του τραπεζικού συστήματος με 30 δις ευρώ που δίνονται στο ελληνικό δημόσιο για αγορά κοινών μετοχών, που ελαττώνει σε ετήσια βάση τις υποχρεώσεις μας σε τόκους κατά 5 δις ευρώ περίπου, που μας δίνει τη δυνατότητα ενός νέου δανείου 100 δις ευρώ, που δημιουργεί υποχρεώσεις αλλά και προοπτικές για να πάψουμε να ζούμε με δανεικά. Δεν είμαστε όμως αφελείς να πιστεύουμε πως η επιτυχία αυτή εξασφάλισε το μέλλον. Απλά δίνει την ευκαιρία να αγωνιστούμε από καλύτερη θέση για το μέλλον της πατρίδας μας και αυτό πρέπει να αξιοποιήσουμε χωρίς δισταγμούς, αγκυλώσεις και αδικαιολόγητη χρονοτριβή. Από εμάς εξαρτάται η επιτυχία. Ο λαός μας βρίσκεται στα όρια του. Δεν αντέχει άλλα βάρη. Δεν αντέχει άλλο ο χαμηλόμισθος, ο χαμηλοσυνταξιούχος, οι μικρομεσαίοι, την ελάττωση του εισοδήματός τους. Είναι πλέον θέμα επιβίωσης. Αυτό που μεγαλώνει τη δυσαρέσκεια όμως είναι η άνηση κατανομή των βαρών. Το νέο φορολογικό νομοσχέδιο, όποτε έρθει, θα πρέπει να δημιουργήσει ορθολογικότερη βάση
να είναι αποτελεσματικό και δίκαιο. Πρέπει να δίνει την αίσθηση δικαιοσύνης στους πολίτες, που αισθάνονται ολοένα και περισσότερο έντονο το σφίξιμο και την ελπίδα να χάνεται. Δεν μπορεί πλέον την ώρα που ο μισθωτός, ο συνταξιούχος, ο επαγγελματίας, ο βιοπαλαιστής φορτώνεται ως το πρόχειρο και ευπηθές υποζύγιο ταβάρι, την ίδια ώρα οι επιτίδιοι, αυτοί που είχαν και έχουν τις άκρες παντού και πάντα, να είναι οι άφαντοι και ανώνυμοι των αρμοδίων υπηρεσιών. Όλοι αυτοί έχουν και πρέπει να έχουν ονοματεπώνυμο. Η φοροδιαφυγή, η εισφοροδιαφυγή, η φοροκλοπή είναι ο δυναμίτης στη λειτουργία του κράτους αλλά και της κοινωνικής συνοχής. Παρά τις δύσκολες συγκυρίες, παρά τα λάθη και τις παραλήψεις, έχουν γίνει αρκετά και σημαντικά αυτά τα 2 τελευταία χρόνια. Η επιτάχυνση των δικασιών απονομής της δικαιοσύνης, ο νέος νόμος του ΑΣΕΠ, ο νόμος για τη διαφάνεια, ο νέος χάρτης της αυτοδιοίκησης, ο νόμος για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση, οι μεταρρυθμίσεις στον τομέα της παιδείας και της υγείας, ο νέος αναπτυξιακός νόμος, η διεθνή συνεργασία για τα οικονομικά εγκλήματα και τόσα άλλα νομοσχέδια που έχουν γίνει νόμοι του κράτους είναι σημαντικά βήματα που δίνονται σαν παρακαταθήκη στην νέα κυβέρνηση. Θα πρέπει η νέα κυβέρνηση υπό τον Λουκά Παπαδήμα, παίρνοντας όλη αυτή την κληρονομιά, να προχωρήσει με πιο γοργά, πιο αποφασιστικά βήματα, με τόλμη και αποφασιστικότητα για να μπορέσει να πετύχει τους στόχους που έχει θέσει και που ο τόπος μας έχει ανάγκη. Για να μπορέσει όμως να το πράξει, θα πρέπει η συνεργασία των πολιτικών δυνάμεων που τη στηρίζουν, με το συγκεκριμένο πλαίσιο που έχει συμφωνηθεί, να είναι ειλικρινής, υπεύθυνη και όχι υποκριτική. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κάνουμε σήμερα ένα πρωτόγνωρο πείραμα στην πολιτική ιστορία του τόπου μας που πρέπει να πετύχει. Το πείραμα αυτό στη σημερινή δύσκολη συγκαιρία αποτελεί μονόδρομο για να κερδίσουμε τον εθνικό μας στόχο, που είναι η σωτηρία της χώρας μας. Καταδεικνύει την ωριμότητα του πολιτικού μας συστήματος, βοηθά την ανάκτηση της βαθιάς πληγωμένης αξιοπιστίας μας εντός και εκτός Ελλάδας και δίνει ελπίδα και προοπτική για το μέλλον της πατρίδας μας. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε. Το λόγο έχει η βουλευτής Επικρατείας του Πασόκ, η Έλληνα Ιπαναρίτη.